Και θέλω με πολύ ενδιαφέρον να ακούσω την κυρία Ματίνα Βλάχου που είναι δίπλα μου. Είναι χειρουργός, ουρολόγος, ανδρολόγος, διευθύντρια στην 5η Ουρολογική Κλινική του ΙΑΣΟ. Την ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ εγώ για την τιμή που μου κάνετε. Αρχικά να σας συναντήσω γιατί είμαι και θαυμάστρια. Οπότε ευχαριστώ και εσάς και το κανάλι της Ναυτοεμπορικής για αυτή τη δυνατότητα. Λοιπόν, ξέρετε, έχουμε συνηθίσει να έχουμε γυναικολόγους άνδρες, αλλά να μην έχουμε θέματα που αφορούν τα ουρολογικά ζητήματα των ανδρών, να είναι γυναίκες. Δεν ξέρω γιατί υπήρχε αυτό ως αντίληψη. Ένα στερεότυπο. Ένα στερεότυπο, ναι. Εντάξει, νομίζω ότι δεν έχει πια ιδιαίτερη σημασία. Συνήθως εγώ δεν πολύ ασχολούμαι με αυτή τη μικρή λεπτομέρεια, θα έλεγα. Και καλά κάνετε. Ασχολείστε με τη μεγάλη λεπτομέρεια που είναι η υγεία των ανθρώπων. Οπότε, επειδή το κομμάτι όπου νομίζω ότι έχετε αναπτύξει πολύ είναι η ρομποτική χειρουργική, θα έλεγα να εστιάσουμε λίγο περισσότερο σε αυτό ακριβώς το σημείο που είναι και κάτι που το έχετε αναπτύξει πολύ. Βέβαια, θα πρέπει να σας πω ότι παραμένω θαυμάστρια της εξέλιξης και ειδικά στον τομέα της ρομποτικής χειρουργικής και χαίρομαι να είμαι πάντα μαθήτρια, δηλαδή χαίρομαι πάντα να βγαίνει κάτι καινούριο, στο οποίο να μπορώ να γίνομαι κοινωνός, να εκπαιδεύομαι, να το μεταφέρω, να το χρησιμοποιώ και να βοηθώ τους ασθενείς μου με αυτό. Συνεχίζει να εξελίσσεται αυτό που λέγεται ρομποτική χειρουργική. Ευτυχώς, η εξέλιξη είναι πάρα πολύ μεγάλη. Οι δυνατότητες... Πόσο περισσότερο, δηλαδή οι δυνατότητες όταν το συναντούσαμε την ιστορία με την ρομποτική χειρουργική ήταν απίθανες. Η αλήθεια είναι ότι ενώ ξεκίνησε ως μια καινοτομία, θα δείτε ότι σε λίγα χρόνια θα κατακλείσει όλους τους χειρουργικούς τομείς, για να μην πω γενικά όλους τους τομείς ως τεχνολογία. Πραγματικά σε μερικά χρόνια οι περισσότερες επεμβάσεις, γενικά στην ιατρική, όχι μόνο στην ουρολογία, θα πραγματοποιούνται με τη βοήθεια ρομποτικών συστημάτων. Σε σχέση με μια, ας πούμε, η ιστορία του προστάτη, που είναι ένα πρόβλημα για τους άνδρες, προστατεκτομή, η παραδοσιακή χειρουργική σε σχέση με την ρομποτική χειρουργική έχει διαφορές στο αποτέλεσμα? Έχει πολύ μεγάλες διαφορές, όχι μόνο στο αποτέλεσμα, στο χειρουργικό αποτέλεσμα, στην επιτυχία του στόχου, γιατί όταν μιλάμε για προστατεκτομή θα πρέπει να έχουμε και υπόψη τι θέλουμε να πετύχουμε. Δηλαδή θέλουμε να νικήσουμε έναν καρκίνο, δηλαδή θα κάνουμε μια ογκολογική επέμβαση ή μια καλοήθη ουσιαστικά πάθηση, οπότε και θα χρησιμοποιήσουμε ξανά και πάλι το ρομπότ, γιατί φαίνεται να υπερτερεί σημαντικά στα αποτελέσματα τόσο στην αντιμετώπιση της κακοήθειας του προστάτη, του καρκίνου, όσο και στην καλοήθη υπερτροφία και φυσικά στην αντιμετώπιση των επιπλοκών της. Πέρα από τα αποτελέσματα που αντιλαμβάνουμε ότι είναι πολύ πιο μικροχειρουργικές οι κινήσεις, ακριβώς, δηλαδή ο χειρουργός μπορεί να κάνει με πολύ μεγάλη ακρίβεια αυτό που θέλει να κάνει. Δεν ξέρω αν έχει όμως και γενικότερα ωφέλη στο αν είναι ανέμακτη, αν θέλει το ίδιο διάστημα νοσηλείας με μια συμβατική χειρουργική επέμβαση, αν έχει ωφέλη και για την... Πράγματι, τα ωφέλη είναι σε πολλαπλά επίπεδα. Αρχικά, η καταπώνηση, η βιολογική καταπώνηση στο σώμα του ασθενούς είναι πάρα πολύ μικρή. Δεν πραγματοποιούμε τομές. Είναι αναισθησία, ολική αναισθησία. Γίνεται με αναισθησία, το οποίο θα σας πω μετά, γιατί εμείς κάνουμε κάτι πολύ ωραίο στην κλινική μας, οπότε θα ήθελα να το αναφέρω. Γίνεται φυσικά με γενική αναισθησία. Η προσέγγιση, η είσοδος μέσα στο σώμα γίνεται από μικρές τρυπούλες και όχι από μεγάλες τομές. Μπορούμε μέσω των ρομποτικών εργαλείων να προσεγγίσουμε δυσπρόσιτες περιοχές του σώματος ή περιοχές με ιδιαίτερα ανατομικά χαρακτηριστικά. Και η προσέγγιση στο σημείο που θέλουμε να ελέγξουμε γίνεται, όπως πολύ σωστά είπατε, με κινήσεις μικροχειρουργικής, που όμως οδηγούν στο να πραγματοποιήσουμε πολύ μεγάλες επεμβάσεις. Ναι. Αυτό λοιπόν οδηγεί αφενός
σε μείωση των μετεχειρητικών επιπλοκών, δηλαδή έχουμε μείωση του πόνου, μείωση των ενοχλημάτων, ταχεία επάνωδο στην καθημερινότητα. Το μικροχειρουργική σημαίνει ότι όποια ζημιά είναι να γίνει μέσα, να κοπούν μύες, δεν ξέρω, νεύρα και όλα αυτά, γίνονται με πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια. Ελάχιστη. Πλέον δεν κόβουμε όργανα που δεν εμπλέκονται στην πάθηση, προσεγγίζουμε το όργανο στόχο χωρίς να τραυματίζουμε τις γύρω δομές, ή αν πρόκειται να τραυματιστούν, θα το κάνουμε πολύ ελεγχόμενα, τεχνικά άρτια, με ελάχιστη παρεμβατικότητα γύρω από αυτή, οπότε και η αντίδραση μετά του σώματος θα είναι μικρότερη. Δηλαδή, θα έχει μικρότερη φλεγμονή. Πόση νοσηλεία μπορεί να έχει? Θα μπορούσε στις 48 ώρες, ίσως και λιγότερο καμιά φορά, να εξέλθει ο ασθενής. Αν πρόκειται για απλή προστατεκτομή, όχι ριζική, μπορεί και στις 24 ώρες να εξέλθει. Άλλες επεμβάσεις που γίνονται στο ουρολογικό με την... Όλες οι μεγάλες επεμβάσεις, όπως είναι οι νεφρεκτομές, μερικές ή ριζικές, όπως είναι η νεφροουρητηρεκτομή, όπως είναι κάποιες επανορθωτικές επεμβάσεις που αφορούν στενώματα του ουρητήρα ή κάτι παρόμοιο. Αυτές μπορούν να γίνουν με μεγάλη ακρίβεια, ρομποτικά, με άριστα αποτελέσματα, και επίσης ακόμα και άλλες, όπως είναι η ακράτεια, για παράδειγμα, που κυρίως απασχολεί τις γυναίκες. Και ολοένα προστίθενται και περισσότερα χειρουργικά πρωτόκολλα, αναδεικνύοντας τη μεγάλη βοήθεια και τις μεγάλες δυνατότητες που μπορεί ολοένα και περισσότερο να μας δίνει η ρομποτική τεχνική. Να διαβάσετε λίγο περισσότερο το μέλλον, λέτε για νέα πρωτόκολλα. Πράγματα που θα είναι πιο εντυπωσιακά είναι μπροστά μας. Πιστεύω πραγματικά ότι θα μονοπολίσει η ρομποτική τεχνολογία στη χειρουργική. Ακόμα και σε μικρότερης βαρύτητας, γιατί τώρα κυρίως την προτιμούμε στη μεγαλύτερη βαρύτητα. Σε επεμβάσεις μεγαλύτερης βαρύτητας, γιατί πραγματικά πλεονεκτεί σημαντικά και σε θέμα επιπλοκών και σε θέμα ανάρρωσης και σε ζητήματα πόνου και σε ζητήματα οικονομικά. Θέλω να πάμε στο κόστος. Πριν μιλήσουμε για το κόστος, θέλω να ρωτήσω το εξής. Μία συμβατική χειρουργική επέμβαση, μια προστατεκτομή, σε σχέση με μια προστατεκτομή που θα γίνει με ρομποτική χειρουργική, έχει τον ίδιο χρόνο νοσηλεία στο νοσοκομείο? Όχι, βέβαια. Οι μέθοδοι προστατεκτομής, ριζικής προστατεκτομής που εφαρμόζονται αυτή τη στιγμή στην πατρίδα μας τουλάχιστον, είναι η ανοιχτή προστατεκτομή, η λαπαροσκοπική προστατεκτομή και η ρομποτική προστατεκτομή. Αυτές λοιπόν οι τρεις απέχουν πάρα πολύ η μία από την άλλη. Η λαπαροσκοπική μου μοιάζει, στο μυαλό μου τουλάχιστον, είναι πολύ κοντά στην ρομποτική. Έτσι φαίνεται, αλλά δεν είναι πραγματικά έτσι. Γιατί σκεφτείτε να μπορέσετε να πάτε να πάρετε από το πιάτο σας κάτι με τα ξυλάκια που τρώμε το κινέζικο φαγητό. Αυτό είναι η λαπαροσκοπική. Αυτή είναι η λαπαροσκοπική. Σκεφτείτε λοιπόν να μπορέσετε να το πάρετε με ένα πυρουνάκι, το οποίο στην ακρούλα του θα έχει ένα μικρό χεράκι, ένα μικρό καρπό, ο οποίος θα μπορεί να κινείται μέσα στο πιάτο σας, στο συγκεκριμένο κομμάτι που θέλετε να επεξεργαστείτε, χωρίς να κινείτε τα χέρια σας, να κάνετε μεγάλου εύρους κινήσεις, να μην φαίνεται ο τρόμος, να είναι μια ακριβέστατη κίνηση στο στόχο σας. Και στο διατάφτα, ναι, αλλά είναι ακριβή η ρομποτική χειρουργική. Είναι cost effective, θα έλεγα, δηλαδή αξίζει τα λεφτά της. Η αλήθεια είναι ότι με την βοήθεια ακόμα και του ΕΟΠ πολλές φορές μπορούμε να επιτύχουμε πολύ καλά κοστολόγια σε ό,τι αφορά τις επεμβάσεις αυτές. Σε αυτό το κοστολόγιο φυσικά δεν θα είναι καλό να συμπεριλαμβάνουμε και τα κόστη που αφορούν την καταπώνηση όλου του πορτοφολιού της οικογένειας. Όχι μόνο το τι θα δώσει. 3 μέρες παραπάνω στο νοσοκομείο. Θα μείνετε πολύ περισσότερο παραπάνω στο νοσοκομείο. Η οικογένεια θα αναταραχθεί. Πιο αργά στη δουλειά θα αργήσετε να πάτε στην εργασία σας. Δεν θα μπορείτε να κάνετε την εργασία σας με την επάρκεια που θα την αφήνετε πριν μπείτε στο χειρουργείο. Συνεπώς, αν το υπολογίσετε όλο αυτό, τελικά δεν κοστίζουν τόσο πολύ οι ρομποτικές επεμβάσεις. Είναι επεμβάσεις που πραγματικά αξίζει να προβεί κανείς σε αυτές. Μόνο για ρομποτικές. Είναι αλήθεια αυτό. Δεν είναι μακριά το μέλλον. Είναι αλήθεια. Θα μιλάμε μόνο για ρομποτικές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχρίαστη να είστε. Σας το εύχομαι. Και χάρηκα πάρα πολύ που ήρθατε. Και εγώ. Να είστε καλά.